Έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία για τη Δημοτική Βιβλιοθήκη Καβάλας. Έχουμε παραλάβει 309 ολοκαίνουργια αξιόλογα βιβλία και όλα αυτά οφείλονται στο ΚΙΚΠΕ και στο Future Library. Να πούμε και δύο λόγια για το καθένα για να γνωρίσετε και ποιοι είναι αυτοί που μας έστειλαν αυτά τα βιβλία. Να πούμε ότι μεσολάβησε το Future Library έτσι ώστε το ΚΙΚΠΕ, το οποίο είναι ίδρυμα κοινωνικού και πολιτιστικού έργου, στηρίζει τις βιβλιοθήκες της Ελλάδος εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Από το 2012 μέχρι το 2022 σε 76 διαφορετικές δημόσιες και δημοτικές βιβλιοθήκες έχουν διατεθεί περίπου 50.000 νέες αξιόλογες εκδόσεις και ήρθε και η σειρά μας τώρα το 2024 να παραλάβουμε αυτά τα 309 βιβλία τα οποία θα εμπλουτίσουν την βιβλιοθήκη μας. Θα μπορείτε να τα χρησιμοποιείτε, θα μπορείτε να τα διαβάζετε. Θα ακολουθήσουν και άλλες τέτοιου είδους συνεργασίες, έτσι ώστε να εμπλουτιστεί ακόμα περισσότερα η Δημοτική Βιβλιοθήκη. Μάλιστα το Future Library έχει κάνει και μια πρόταση συνεργασίας και με την ΚΕΔΕ. Αυτή την πρόταση συνεργασίας την έχει αποδεχτεί η ΚΕΔΕ και μέσω αυτής της συνεργασίας θα έχουμε όφελος πολλά ακόμα βιβλία τα οποία θα έρθουν και στη δική μας βιβλιοθήκη. Το Κοινοφελές Ίδρυμα Κοινωνικού και Πολιτιστικού Έργου ιδρύθηκε και λειτουργεί στην Αθήνα από το 1988. Σκοπή του είναι η προσφορά κοινωνικού έργου με την ενίσχυση φορέων που μεριμνούν για τις ευαίσθητες ομάδες του πληθυσμού, η υλοποίηση πολιτιστικών δράσεων, κυρίως μέσω της αξιοποίησης των συλλογών και των αρχείων που βρίσκονται στην κατοχή του, ο εμπλουτισμός δημόσιων και δημοτικών βιβλιοθηκών σε συνεργασία με το Future Library, καθώς και η δημιουργία σχολικών βιβλιοθηκών και βιβλιοθηκών που στεγάζονται σε ιδρύματα τα οποία φιλοξενούν παιδιά και εφήβους. Υποστηρίζει συστηματικά μακροπρόθεσμες δράσεις στον εκπαιδευτικό τομέα με τη διοργάνωση σεμιναρίων για εκπαιδευτικούς μέσης εκπαίδευσης και σπουδαστές, καθώς και τη διοργάνωση επιμορφωτικών διαλέξεων που απευθύνονται εκτός από τους εκπαιδευτικούς και στο ευρύ κοινό. Το ΚΙΚΠΕ εκδίδει σειρά μελετών που προκύπτουν από το πλούσιο υλικό των συλλογών του, αλλά ενισχύει επίσης οικονομικά σημαντικές εκδόσεις πανεπιστημιακών ιδρυμάτων και ερευνητικών και πολιτιστικών φορέων. Θα γνωρίσετε ένα προς ένα τα βιβλία τα οποία μας δωρήθηκαν. Έχει και τον χαρακτήρα του να ευχαριστήσουμε τους δύο μεγάλους χορηγούς, κυρίως το ΚΙΚΠΕ, αλλά και το Future Library, το οποίο μεσολάβησε έτσι ώστε να έρθουν αυτά τα βιβλία. Το Future Library από την ίδρυσή του στηρίζει με κάθε τρόπο τις δημόσιες και δημοτικές βιβλιοθήκες, ενισχύοντάς τες στην παροχή γνώσεων και πληροφοριών μέσω της πρόσβασης σε ηλεκτρονικούς υπολογιστές και ενθαρρύνοντας επιπλέον την κοινωνικοποίηση και την επικοινωνία ανάμεσα σε όσους κάνουν χρήση των υπηρεσιών των εν λόγω βιβλιοθηκών. Το 2023, μετά από αίτημά του, η ΚΕΔΕ ενέκρινε για πρώτη φορά στην ιστορία της τον εμπλουτισμό των συλλογών 10 δημοτικών βιβλιοθηκών. Στοχεύει να συνεργαστεί με την ΚΕΔΕ για τη συνέχιση της στήριξης των δημοτικών βιβλιοθηκών.